ιέρους, νοσοκομεία, σχολεία, γραφεία. Δεν βαράνε τους μαχητές. Οι μαχητές είναι μακριά από όλο αυτό και το ξέρει ο Νετανιάχου ότι είναι μακριά, αλλά θέλει να θερμοκρατήσει τον παλαιστινιακό λαό. Έχει δοκιμάσει 1 και 2 και 3 φορές. Δεν τρομάζουνε. Δεν τρομάζουνε πια. Desde el Estado español debemos presionar a nuestros gobiernos para que dejen de ser cómplices de la ocupación y apoyar al pueblo palestino en su derecho.